Θα ομολογώ ότι απόψε κατασυγκινήθηκα. Είναι μια ποίηση διαφορετική από τις άλλες και είπα αμέσως, μόλις είδα τον άνθρωπο, ότι πρόκειται περί ποιητού με το πρώτο ποίημα που διαβάστηκε, αλλά θα πω και κάτι άλλο. Αυτό το θήτα, επειδή το τονίσατε, το σίγμα, μόλις το ζητήσω μόλις μιλήσατε, είπα, μπορεί αυτό το θήτα ή το σίγμα κάτι να νομίζει ότι το στιγματίζει, πλην όμως θα γράφει θαυμάσια. Και το διεπίστωσα, κύριε Δεσποτάκη, ότι θα δεσπόσετε και θα δεσπόζετε αιωνίως. Θα μείνετε. Θα μείνετε, θα διηγήσετε μια ώρα. Η μοναδική φορά που άκουσα τέτοια ποιήση, τίποτα άλλο. Και στο λέω εγκάρδια και αληθινά. Έχω χάσει και εγώ την κόρη μου. Σας κατάλαβα απόλυτα και το ποίημα του γιού σας. Είμαι και εγώ πάρα πολύ πικραμένη. Σε μια κόρη ήταν Παστέρη και έγραψα στην άκρη των Αστεριών. Θερμά μου ευχαριστώ.